Καλησπέρα για άλλη μια φορά. Για μέρα που με πάνε τρελέ. Πρέπει να είναι η πέμπτη προσπάθεια που έχω λύσει με την κάμερα για να κάνουμε βίντεο. Βρίσκομαι πάνω σε ένα 100 Adventure 390 του φίλου μου του Νίκου. Και είναι η πρώτη μου φορά ever στη ζωή μου που πάω βουνό. Και είναι και η πρώτη φορά στη ζωή μου που κάνω και YouTube. Σηκώθηκα σήμερα το πρωί και λέω θα γράψω βίντεο. Γιατί έτσι. Έχω ρεχανιάσει. Γιατί εμείς κάναμε διαδρομή. Και δεν την έγραψα. Τι ζούμε ρε παιδιά. Ο Γιαννάρας εδώ νομίζω ότι είμαστε πρωταθλητές και με φέρνει όλοι στα χιόνια. Και στα δύσκολα. Η φάση είναι βουνό ρε. Ξέρεις τι, άμα δεν μπορείς δεν ακολουθείς. Κάνεις το κομμάτι σου. Ω και κοίτα τα λογάκια. Τι ωραίο ρε φίλε, θέλει φώτο. Πάμε ρε τρελέ. Μακριά όχι. Τα χέρια. Όπα ρε. Ούτε εξάρ ούτε τίποτα. Με κατέφερε ο φίλος μου ο Νίκος. Θα με βάλει να πάω να πάρω μηχανάκι ρε φίλε. Για βουνό και εξοπλισμό. Είναι η πρώτη μου φορά που έρχομαι βουνό. Με πήρε ο Γιάννης εχθές τηλέφωνο και μου λέει πάμε του λέω. Και σήμερα θυμήθηκα να κάνω και βίντεο. Και έχω λύσει 100 φορές. Οπότε λέω τελείω και τα είδα. Από την αρχή ρε φίλε. Φοράει φίλτρο και εξάτμιση. Ρεανός, δεν θυμάμαι ποιο στάδιο είναι το φίλτρο. Και ο φίλος μου ο Νίκος έκανε και μια ανάκληση κάτι στον εγκέφαλο και έχει τρελή διαφορά στο μηχανάκι. Sorry που με ακούτε έτσι. Αλλά παιδιά, έχουμε πόση ώρα. Δεν ξεκινήσαμε τώρα. Και εγώ δεν είχα πατήσει το ρεκ. Και μίλαγα με το Θεό. Το μηχανάκι έχει cruise control, έχει όλα τα ηλεκτρονικά κτλ. Και τώρα το οδηγάω στο off-road mode, το οποίο σε σχέση με τα άλλα έχει φοβερή απόκριση γκαζιού. Αλλά η φάση είναι δεινό μαγκές. Έχει shifter, το οποίο είναι πολύ ωραίο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και μου έχουν κόψει τα χέρια οι πέτρες. Θα με βάλετε να πάω να πάρω μηχανάκι. Γιατί μου το κάνετε αυτό. Πετρούλα εδώ, να την πατήσεις και να σε στείλει. Όχι απλά αδιάβαστο. Κάτσε να φύγουμε μολύβι. Το έχουμε. Το έχουμε ρε. Το έχουμε. Εννοείται το έχουμε. Θα κάνω τον κύκλο. Και θα μπω από εδώ τρελέ μου. Να το δούμε λίγο τι και πώς. Όπα ρε. Όπα Γιώργη. Και ορκίζομαι. Έχω στάξει. Έχω γίνει μουσκεμα ρε. Δεν έχω και πολλά να πω. Αν ήμουν στον δρόμο, θα έλεγα. Αλλά τώρα είναι λίγο δύσκολο. Μετά από τόση κούραση και εγώ δεν έχω το εξοπλισμό. Και εδώ Γιαννάκης μας έχει τεντώσει. Και τα καλά. Δεν τα έχω γράψει. Γιατί δεν ψήθηκα να πατήσω το ρεκ. Κατάλαβες τι έγινε τρελέ μου. Και τώρα μην νομίζω ότι πιστεύω πως το έχω πατήσει. Μετά από 3 αποτυχίες. Τη μία μετά είχε βγει το μικρόφωνο του καλώδιο. Και εγώ παλεύω. Να κάνω βίντεο με 15 δηλαδή. Αλλά ωραία φάση ρε φίλε. Ωραία φάση στο βουνό. Πάρ' το. Ο άσχετος ρε. Εγώ θα φύγω να μπροστινώ. Και θα φύγω θάπα ξάπρα. Μπράβο ρε Γιαννάρα με τις ιδέες σου. Κάτσε εδώ γιατί πολύ φορά πήρα, Γιώργη. Τρελό.
Για μέρα, γιατί μην τα κάνεις αυτά ρε σκυλέ. Ναι ρε φίλε, αλλά άμα δεν έχετε πάει βουνό, πρέπει μια φορά στη ζωή να πάτε βουνό. Όχι ότι αυτό δεν είναι βουνό τώρα, έτσι το λέω εγώ, γιατί δεν ξέρω πώς να το πω. Λοιπόν, για να μπούμε λίγο στο πιστάκι εδώ που έχει φτιάξει ο Τζόνι. Τζόνι, ο επωνυμαζόμενος και καθηγητής. Να δούμε τι και πώς δηλαδή. Έχουμε κουμπωθεί, έχουμε δεθεί. Κάτε μια... τι έγινε ρε... Α, μπράβο. Έλα ρε τρελέ. Όπα ρε. Πού βγήκα ρε μαλάκα. Όπα ρε. Πού πάμε τώρα. Εδώ. Κατόχασα. Να το... Ωρε τρελέ μου. Θα φύγουμε μολόβι ρε. Εγώ θα βγούμε τώρα. Δεν έχω χέρια παιδιά. Δεν έχω χέρια. Πού να το πιάσω ρε μαλάκα το Γιάννη. Πού να το πιάσω. Ωραία μαλάκα. It was at this moment that he knew he fucked up. Τρελέ μου, όχι έχω κουραστεί. Πας τάπα φίλε. Να κάνουμε λίγο προπονησούλα ακόμα. Εδώ με τον Γιάννη. Εδώ τις τροφές δεν ξέρω να παίρνω. Και επειδή έχω και ξένο μηχανάκι. Άρα Νίκο, με έχεις φτιάξει ρε φίλε με την κατεμιά. Ωπα ρε τρελέ, το έχω ξεχάσει αυτό. Παιδιά, μόνο θέμα ρε. Όχι. Κάνε λίγο δρόμο λες. Ό,τι γουστάρεις, έλα στο πιστάκι. Πάμε και λίγο δρόμο να δούμε τι και πώς. Έχω αρχίσει και κουράζομαι. Βασικά δεν έχω αρχίσει. Κουρασμένος είμαι. Αλλά γουστάρω. Γιατί ρε φίλε δες. Γι' αυτό. Τι άλλο χρειάζεσαι. Και τώρα αν δεν έχω και το βίντεο, θα είχα βάλει και μουσικούλα. Και θα είναι τέλεια. Κοίτα που είμαστε. Τι να αναζητήσω ρε φίλε. Ψυχοθεραπεία, τα μηχανάκια. Και ειδικότερα εδώ στο βουνό. Το κατεμάκι εδώ να πω παιδιά ότι μου άρεσε πάρα πολύ για μένα που είμαι ασχετός. Και δεν έχω ξανάρθει. Δεν έχω ξαναπάει χώμα ποτέ. Πιστεύω ότι για πρώτο είναι μια χαρά. Γιατί πριν οδήγησα και του Γιάννη. Και δεν είναι το 3,5 SXF νομίζω. Δεν θυμάμαι ποιο. Ρε φίλε είναι πολύ πριόνι. Για μένα που δεν ξέρω. Ενώ με αυτό πας τέλεια. Και δεν χρειάζεσαι άλλο γκάζ για να μάθεις. Αυτό είναι υπεραρκετό. Τα λάστιχα πιστεύω κάνουν πάρα πολύ διαφορά σε κάποια σημεία. Αλλά για την ώρα είμαστε μια χαρά με αυτά. Και φαντάζομαι αυτοί που κάνουν εντούρο και ανεβαίνουν κάτι τέτοια. Όπα ρε, να το κάνω. Δεν το κάνω, είναι με φόρμα. Ναι, και ανεβαίνουν κάτι τρελά σημεία. Μπαίνουν σε κάτι ποτάμια, σε κάτι κορυφές. Ρε φίλε, τους χαίρομαι πάρα πολύ. Και θέλει πολύ προπόνηση και σκύλα αυτό το πράγμα για να το κάνεις.
Όπως όλα στη ζωή, παιδιά. Τα πάντα είναι θέμα προπόνησης. Και τα μηχανήματα. Ω, ρε τρελέ μου. Δεν πέσω εδώ. Δεν πέσω εδώ γιατί δεν υπάρχει επιστροφή. Κοίτα που είμαστε ρε φίλε. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Όχι έτσι. Όχι έτσι ρε τρελέ. Αυτό ρε μαλάκα είναι. Και ακραία διαδρομή. Αυτή είναι γαμάτη ρε, θα περνάγαμε μέσα από ποτάμι τώρα. Όχι ρε φίλε. Άμα δεν ήταν αυτό περνάγαμε. Ναι ρε, άνετα. Άρα την πελό είναι γαμό το μηχανάκι γαμό. Ναι ρε μαλάκα. Μ' αρέσει πολύ. Ναι ρε φίλε. Σαν πρώτη εμπειρία φανταστική, έχω πάθει σοκ. Σοκ όμως. Είμαστε για μηχανάκι δηλαδή. Ωραία. Παιδιά, βουνό. Τι ωραία φάση. Πού πάω χωρίς νερό. Δηλαδή είναι δυνατόν να μην έχω νερό. Και το σηκώνω έτσι ρε. Σούζα. Με το ένα πόδι πάνω. Δεν έχω χέρια. Τα 60 που λέω εδώ. Στο θέμα ρε φίλε είναι γαμισέτα. Δεν μιλήσω πολύ για το μηχανάκι. Αλλά άμα θέλετε το κάνουμε σε ένα επόμενο βίντεο ένα πιο αναλυτικό review. Ήσυχα! Ξαπίτρος τώρα τα σκυλιά! Εμείς θα πάμε από τα σίγουρα. Γιατί να μπλέξουμε. Όπο φίλε κούραση. Κάντε μια εγγραφή να φέρουμε ένα εξαράκι εδώ και ένα τρισεράκι. Κάντε και ένα like. Πας και γίνουμε youtubers από πουθενά. Γιατί μου αρέσει η φάση. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, χαιρετώ. Μακάρι να υπάρξει επόμενο, στο επόμενο εξαριά. Φιλιά, το μου.